Για που έχουν μέσα πορτοκαλάδες. Πορτοκαλάδες. Κύριε Χάτζη, δεν μέσα. Ναι, πίσω τώρα, Ναι, παράδειγμα σαν το Βασίλη που ήταν με το χαμόγελο και με το όλες τη Βασίλη. Ναι, καλώς. Κώστα, έχουμε παρέα τη Βικτόρια, είναι ο Γιώργος. Δημήτρη.
Ημών Μαξίμου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος και υπερ πάσης ψυχής χριστιανών θλιβωμένης και καταπονουμένης, ελέους Θεού και βοηθείας επιδεωμένης σκέπης του Αγίου οίκου τούτου, των ψαλόντων εν αυτό και του περιεστώτος λαού, ειρήνης και καταστάσεως του σήμαντος κόσμου, ευσταθείας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών, σωτηρίας και βοηθείας των μετασπουδής και φόβου Θεού κοπιόντων και διακονούντων πατέρων και αδερφών ημών, υπέρ των απολυφθέντων και των εναποδημία όντων, υπέρ των ενθαλάσσι και ερυπλεόντων και των ενωδιπορίες όντων, η άσεως των ασθενείς κατακειμένων, υπέρ αναρρήσεως των εχμαλώτων, των ενφυλακές και περιστάσεις συνόντων, και υπέρ των αδελφών ημών των εν τες διακονίες όντων και μνημένων των πενήτων, και πάντων των απεκδεχομένων τα ελέη του Θεού είπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε. Ετιδεόμεθα υπέρ του ευσεβούσιμον έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Ετιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, των πατέρων της Ιεράς Μονής Ταύτης και των ευλαβών προσκυνήτων. Κύριε ελέησον, Κύριε. Ετιδεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν, την Ιεράν Αγίαν Βασιλικήν και Σεβασμίαν Μονήν Ταύτην και πάσαν Μονήν πόλην και χώραν, από οργής, λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων εμφυλίου πολέμου και πνίδιου θανάτου, υπέρ του ήλων ευμενή και ευδιάλαστον γενέστε, των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, του αποστρέψει και διασκεδάσε πάσαν ορκήν και νόσου την καθημών κινουμένη και ρίσαστε ημάς, εκ της επικειμένης ημίν δικαίας αυτού απειλής και ελεήσε ημάς. Επιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσος ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Επάκουσον ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης, και τον ενθαλάσσι μακράν, και ηλαιός γεννουήμην δέσποτα, επί τες αμαρτίες ημών, και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχει, εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αη και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση και το πνεύμα σου και θαλάσσιμον το Κύριο κλείνομεν. Δέσποτα πολυελέ, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Αϊπαρθένου Μαρίας, εις την κοίμησιν και την θείαν αυτής μετάστασιν εορτάζομεν, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταύρου, προστασίες των Τιμίων επουρανιών δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης, και πάντων σου των Αγίων,
ευπρόσδεκτον πίσων την δέησιν ημών. Δόησε ημίν την άφεσιν των παραπτωμάτων ημών. Σκέπασον ημάς εν τη σκέπη των πτερίγων σου. Αποδίωξον αφήμων πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον ημών την ζωήν, Κύριε ελέησον ημάς και τον κόσμον σου, και σώσοντας ψυχάς ημών, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεού. Κυρίου δεηθώμε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών. Ο ευλογήσας τους πέντε άρτους εν τη ερήμον, και εξ αυτών 5.000 άνδρας χορτάσας. Αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύτων των ίνων και το έλεον, και πλήθυνον αυτά, εν τη Αγία και Ιερά Μονή ταύτη, εν τη σύγκης των εορταζόντων, εν τη σύγκης των 50 αδελφών ημών, και εις τον κόσμον σου άπαντα, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου, Αγία σου. Ότι σύ ο ευλογών και αγιάζουν, τρέφουν και διακυβερνούν τα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα την ίν και άη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Λούσιοι επόχευσαν και πείνασαν, οι δε ζητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθούς.
πλούσιοι ευτόχευσαν και επείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ου και να το θύσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι ευτόχευσαν και επείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ου και λατωθήσονται παντός αγαθού. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. πάντα τελεσφορήσα στο λόγο σου, Κύριε, και κελεύσα στη γη, πάντο δαπούς εκφύην, καρπούσεις απόλαυσιν και τροφήν ημετέραν, ότι σπέρμαση τους Αγίους τρεις πέδας και Δανιήλ τον εν Βαβυλώνια βροδιέτους λαμπροτέρους αναδείξας, αυτός Πανάγαθε βασιλεύ, και τα σπέρματα ταύτασιν της διαφόρης καρπής ευλόγησον και τους εξατών μεταλαμβάνοντας αγίασον, ότι εις δόξαν συν και εις τιμήν και μνήμην της υπεραγίας εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου ταύτα προετέθησαν παρά των σών δούλων και εις μνημόσυνον των εν ευσεβήτη πίστη τελειωθέντων. Παράσκου δε αγαθέ, τίστε ευτερπίσας η ταύτα και της την μνήμην επιτελούσι, πάντα τα προσωτηρίαν αιτήματα και των αιωνίων σου αγαθών την απόλαυση, πρεσβείες της Παναχράντου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, εις την κοίμησιν και την θείαν μετάστασιν εορτάζομεν και πάντων σου των Αγίων ότι σύ ο ευλογών και αγιάζων τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Ευλογία Κυρίου και έλεος αυτού ελθει εφ' ημάς, δι' αυτού Θεία χάρητη και φιλανθρωπία, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός η ελπίσιμον, Κύριε δόξα σοι, ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμαγιας αυτού μητρός, εις την κοίμησιν και την θείαν αυτής μετάστασιν εορτάζομεν και πάντων σου των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Εις πολλών Όλοι μας ξέρουμε ότι ο Αρχάγγελος Γαβριήλ εμφανίστηκε στη Θεοτόκο όταν ήταν να συλλάβει τον ιό της και της μίλησε και της είπε «Χαίρε και χαριτωμένη Μαρία ο Κύριος μετά σου» και ότι θα έμενε έγκυος και θα γεννούσε τον Θεό μας τον Ιησού Χριστό. Πρέπει όμως να θυμόμαστε πάντοτε ότι ο Αρχάγγελος Γαβριήλ αυτόν τον άνθρωπο, αυτή τη γυναίκα από 3 χρονών μέσα στα Άγια των Αγίων, όπου την έβαλαν οι αρχιερείς, ο Ζαχαρίας, όπου, προσέξτε, στο ναό του Σολομώντος, μέσα στα Άγια των Αγίων δεν έμπαινε κανείς, παρά μόνον ο αρχιερεύς του έτους για να προσφέρει θυμία, μα μια φορά το χρόνο. Και η Θεοτόκος έμεινε εκεί 12 ολόκληρα χρόνια με συντροφιά τον Αρχάγγελο Γαβριήλ. Πέρασαν τα χρόνια και γέννησε τον ιόν της. Πέρασαν τα χρόνια και δίδαξε ο ιός της και σταυρώθηκε ο ιός της και ανέβη εν δόξη και πέρασαν τα χρόνια και οι Απόστολοι υπακούοντας τη διαταγή του Χριστού επορεύθησαν εις πάντα τα έθνη μεταφέροντας το μήνυμα του Χριστού που είναι μήνυμα ελευθερίας, μήνυμα αγάπης, μήνυμα ισότητας για όλους τους ανθρώπους.
Και πάλι ο Αρχάγγελος Γαβριήλ απεστάλλει 3 μέρες πριν η Θεοτόκος κοιμηθεί και της είπε πάλι την βούληση του Υιού της, ότι δηλαδή σε 3 μέρες θα απέλθεις από αυτόν τον κόσμο. Και τι έκανε η Θεοτόκος? Εδόξασε τον Θεό. Καθάρισε το σπίτι, φώναξε τους γείτονες, τους είπε το μαντάτο που λάλησε ο Θεός διαστόματος του Αρχαγγέλου και έφυγε για το όρος των Ελαιών, όπου συχνά η Παναγία πήγαινε και προσευχόταν. Σε αυτή την προσευχή ποιος το χωράει το μυαλό όλα αυτά? Λύγησαν τα δέντρα και προσκύνησαν τη μεγαλειότητα αυτού του ανθρώπου, αυτής της γυναικός που έγινε αιτία της δικής σου σωτηρίας και της δικής μου και όλων των ανθρώπων όσων πιστεύουν στον Υιόν του. Έμειναν οι Απόστολοι εκεί και συνήχθησαν από όλα τα μέρη που είχαν πάει να κηρύξουν το Ευαγγέλιο. 3 μέρες εκεί στον τάφο και φύγανε. Ένας έλειπε, ο Θωμάς. Ήρθε μετά και ήθελε και αυτός να προσκυνήσει την Σωρό και ανοίξαν τον τάφο. Τότε οι Εβραίοι δεν τους θάβαν όπως τώρα, τους θάβανε όρθιους μέσα σε βράχια. Μετά γίνονται αλλιώς τα πράγματα, την Ανάσταση του Χριστού. Άδειος ο τάφος. Δεν βρήκαν τίποτα μέσα εκτός από το συνδόνι. Για δεύτερη φορά έχουμε Ανάσταση, την πήρε ο Υιός της. Ανέστη. Και πώς να μην αναστηθεί? Ο Χριστός ήρθε και μας είπε ότι οι άνθρωποι πρέπει να καθαριζόμαστε από τη βρωμιά αυτού του κόσμου που ο άρχοντάς του μας βάζει σε πολλά. Γιατί άμα θα καθαριστούμε θα φωτιστούμε και άμα φωτιστούμε θα θεωθούμε και άμα θεωθούμε θα είμαστε μαζί με τον Χριστό. Αυτό έγινε στη Θεοτόκο. Το Θεοδόκο σώμα δεν μπορεί ένας άνθρωπος να βάλει τον Χριστό μέσα του αν δεν είναι θεωμένος. Χρόνια η Θεοτόκος πριν είχε θεωθεί, σχεδόν από παιδάκι, από 3 χρονών που την βάλαν στα Άγια των Αγίων. Και ο Θωμάς έγινε η αιτία, όπως και στην Ανάσταση του Χριστού, αν δεν βάλω τον δάχτυλο στον τύπο των ύλων και την χείρα μου στην πλευρά μου μη πιστέψω, το ίδιο πάλι. Και είδαν και επίστευσαν. Και από τότε διαμέσου αυτών έφτασε η πίστη αυτή μέχρι σήμερα σε μας. Λέει ο ποιητής, τιμή σε αυτούς που όρισαν να φυλάτουν Θερμοπύλες. Μεγάλος ποιητής. Και εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί φυλάμε Θερμοπύλες και πρέπει αυτό να γίνει κατανοητό και να το εμπεδώσουν όλοι αυτοί που πολεμήσαν, πολεμούν και θα πολεμούν τον Χριστό και την Αγία του Εκκλησία, ότι πάντοτε θα βρίσκουν απέναντί τους και τον Χριστό και τον Τίμιο Σταυρό και σκληρών προς και ενδραλλακτίζειν. Η Εκκλησία, είπε ο Χριστός Πηλεάδου, ου κατεσχίσους είναι αυτής. Ό,τι και να κάνουν, όσο σατανισμένοι και να είναι, ντόπιοι και ξένοι, άρχοντες και φτωχοί, κανένα τίποτα δεν θα καταφέρουν. Γιατί η πίστη η δική μας είναι η μόνη αλήθεια σε όλον τον κόσμο και δεν υπάρχει καμία άλλη αλήθεια. Και δεν είναι παραμύθια της Εκκλησίας τα διδάγματα, αλλά παραμύθια και μυθεύματα είναι όλα τα άλλα που μας κοροϊδεύουν στη ζωή μας και ξεγελαστήκαμε τα τελευταία χρόνια και να η κατάντια μας.
πώς κατάντησε η χώρα μας Σικάγο, που τα ακούγαμε στα παιδικά μας χρόνια και κοροϊδεύαμε, λέμε είναι δυνατόν? Μη ήταν δυνατόν. Γιατί όπου απουσιάζει, προσέξτε, όχι ο Χριστός που έχει ο καθένας στο κεφάλι του, αλλά ο Ιησούς Χριστός, ο Θεάνθρωπος που η Αγία Εκκλησία διδάσκει και πρέπει να το καταλάβουμε και να τον γνωρίσουμε και να μιλήσουμε μαζί του. Όπως ο Μωυσής στο όρο Σινά μίλησε μαζί του πρόσωπο προς πρόσωπο και στόμα με στόμα, όπως μιλάει κάποιος στο φίλο του. Έτσι μιλάμε κι εμείς στο Χριστό μας και στην Παναγία μας και στους Αγίους μας. Ματαιοπονούν λοιπόν. Τα μυθεύματά τους κάθε φορά πέφτουν και καταπίπτουν και οι επιστημονικές θεωρίες διαδέχεται η μία κατάργηση την άλλη. Και στο τέλος ποιο είναι? Ο Άγιος Παΐσιος, που με ένα παξιμάδι έλεγε γυρνάμε το σύμπαν, και ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός που θα γιορτάσουμε μεθαύριο, που μας τα είπε όλα όσα θα γίνουν και γίνονται. Και τι γίνονται? Έρχονται μέρες δόξας για τους Ορθοδόξους, έρχονται μέρες δόξας για τον ελληνισμό, αρκεί εμείς να εντείνουμε την προσευχή και όταν πηγαίνουμε στις εκκλησιές μας να προσευχόμαστε και όχι να βγάζουμε φωτογραφίες και βίντεο, να ματώνει η καρδιά μας από την προσευχή για να μπορέσουμε να τα βγάλουμε πέρα σε έναν κόσμο όπου ο σατανάς κυριαρχεί και βρίσκει ανθρώπους ολιγόπιστους για να πολεμάν τους πιστούς και την Αγία του Εκκλησία. Αυτό ήρθαμε και εμείς να κάνουμε εδώ, στη Βουτσά. 672. Κωνσταντίνος Πογονάτος ο Κτήτορας. Από τότε μέχρι σήμερα εκατοντάδες πέρασαν σαν προσκυνητές, αλλά και σαν κτήτορες και σαν ανακαινιστές, άρχοντες και φτωχοί, και κάποτε έρχονταν από το Γιάννενα 12 ώρες δρόμο με τα πόδια οι προγονείς μας, από το Μέτσοβο 8 ώρες δρόμο από άλλα χωριά γύρω στη Βουτσά, στη Χρυσοβουτσά, γιατί ξέρανε ότι ο Χριστός της εικόνας μέσα δάκρυσε και η Παναγία, η Πογονιώτισσα, τα θαύματα τα κάνει και τα είδαμε και εσείς τα είδατε. Και ένα από τα θαύματα είναι η Ανάστασή της. Ποιος το περίμενε? Η Βουτσά, η περιφρονημένη, η ξεχασμένη, να δει τέτοιες δόξες και τιμές από εσάς που έρχεστε ευλαβικά να καταθέσετε την πίστη σας και τις παρακλήσεις και τις δεήσεις στην Κύρα Θεοτόκο της Βουτσάς και να τις μεταφέρει στο γιο της. Δεν θέλω να σας κουράσω. Πολλά θα μπορούσαμε να πούμε. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Καλώς ορίσατε. Εύχομαι η Κυρία Θεοτόκος να εισακούσει τις προσευχές σας, να βαλσαμώσει τον πόνο σας, να θεραπεύσει τις ασθένειές μας. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Και ένα τελευταίο. Η Βουτσά την κλέψανε, όπως και τα άλλα. Κλέψανε τα βημόθυρα, κλέψανε τις μικρές εικόνες από πάνω και ρημάξανε τον τόπο. Σώθηκαν αυτά που σώθηκαν, αλλά δεν τα λέω γιατί κλέψανε. Τα λέω, κύριε Περιφερειάρχα, για να μεταφέρετε στο Γιάννη τον Κουλιαρά, τον προϊστάμενο της 8ης εφορίας που διορίστηκε τελευταία, να τον ευχαριστήσετε για την άμεση αποκατάσταση της συντήρησης της εικόνας της Βουτσάς που είναι μέσα της κοιμήσεως και ενήργησε αστραπιαία και αμέσως και το επιστήλιο που από το 2007 ήταν όχι ξεχασμένα, επίτηδες αφημένα. Από ποιους? Από τη συμμορία των κλεπτών των εικόνων. Αλλά αφού ανεχόμαστε πράγματα, ποια δικαιοσύνη, κύριε Περιφερειάρχα? Τα ζήσαμε στα δικαστήρια και τα είδαμε. Οφείλω όμως να σας πω ότι ο πρόεδρος που δίκασε απετάγει του σώματος. Δεν γνωρίζω γιατί, πάντως απετάγει του σώματος. Αυτά για να τα θυμάστε, ότι κάποιοι δώσαν αγώνα σκληρό για τις εικόνες. Αυτή η φτωχοβουτσά έδωσε τις μάχες μόνη της, μαζί με τον Περιφερειάρχη και 2-3 άλλους.
Σας παρακαλώ λοιπόν κύριε Περιφερειάρχα, και σας λέω και σε εσάς τις ευχαριστίες για ό,τι έχετε κάνει μέχρι τώρα, να μεταφέρετε στον κύριο Κουλιαρά, που είναι κόσμημα για την υπηρεσία. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Πιάσατε, δεν θα το σηκώσω. Ξέρω, αλλά δεν είναι τόσο γιατί τι να κάνω. Τι έγινε. Ιδανικά τα πήρες. Τ' αγάπησα τόσο πολύ, όχι άλλος τόσο. Και την καρδιά σε σένα, ναι, και πάντα θα στη δώσω. Και την καρδιά σε σένα, ναι, και πάντα θα στη δώσω. Σου στέλνω χαιρετίσματα με του ουρανού τα αστέρι, και με τον ήλιο της αυγής πως θα γίνομαι τέρι, και με τον ήλιο της αυγής πως θα γίνομαι τέρι.